Γεια σας. Καλώς τον καπετάνιο. Ο γιος μου είναι ο Λευτέρης, δεν είναι εδώ? Εδώ είναι. Κατέβηκε σήμερα στη χώρα. Όπου να είναι έρχεται. Θα πάρετε ένα τσιπουρό να σας στρατάρω. Εν ώρα υπηρεσίας ποτέ. Και τι υπηρεσία έχεις, καπετάνιο, στο φτωχικό μου? Διάβασε. Δεν ξέρω γράμματα. Δώσ' το με εμένα. Γεια σας. Πώς από εδώ? Για σένα ερχόμαστε, Λευτέρη. Για μένα? Ναι. Έχω ένταλμα βιαίας προσαγωγής. Τι θα πει αυτό? Αυτό θα πει πως πρέπει να υπηρετήσεις το στρατό, Λευτέρη. Μα πήρε αναβολή. 2 χρόνια. Εξαιτίας που μου άρρωστες από τις θέρμες. Ναι, μα στο χρόνο πάνω έπρεπε να ξαναπαρουσιαστείς. Το Υπουργείο σου στείλε έγγραφο συστημένο με το ταχυδρομείο. Να, ο πατέρας της γενιός που είχε το ταχυδρομείο θα ξέρει. Είναι αλήθεια αυτό, Βγένιο? Δεν ξέρω. Τα ανοίξατε. Γιατί δεν μιλάς? Στο διάβασε ο πατέρας σου. Και μου το κρύψετε για να μην φύγω, να μείνω εδώ και να μην παντρευτείς. Και ήθελα να βάλεις μέσα με τον Μπάρμπα στον καραζά να παλαγώ. Έτσι δεν είναι? Ναι. Τι μου κάνεις? Σου άρρωστος, φοβόμουν. Αν έφευγες θα σε έχανα. Και τώρα? Τώρα τι γίνεται, το βλέπετε, δεν φταίω εγώ. Δεν πήρα κανένα έγγραφο, πότε πρέπει να παρουσιαστώ? Θα έρθεις μαζί μας. Πότε? Τώρα αμέσως έχουν κηρύξει λοιπόν τάκτη. Πάρε ένα ρούχο και ανέβα. Όχι, σου, δεν γίνεται. Είσαι με την Κυριακή, είναι ανάγκη. Σε παρακαλώ, καπετάνιο. Άσε τα λόγια, Λευτέρη, και έλα. Δώσ' μου 2 ώρες. 1 ώρα. Να πεταχτώ με το χωριό, να αφήσω μια παραγγελιά. Δεν μπορώ, Λευτέρη, και με πιέζεις. Μα είναι ανάγκη, σου λέω! Έλα με το καλό, γιατί αλλιώς. Θα μου το πληρώσεις αυτό, Βγενιό? Στεναχωριέσαι για την καλή σου, ε! Μη σε νοιάζει, θα τη τα πω εγώ. Δεν θα στεναχωρηθεί άλλωστε και πολύ. Σε κορόιδευε! Ψέματα, λε σκύλα! Μ' αγαπάω και την αγαπάω! Η μάγια θα γίνει γυναίκα μου και εσύ! Εσένα σε κορόιδευα! Την Κυριακή θα την παντρευτώ στον Ελιά! Θα το σκάσω και θα έρθω να την κλέψω!